Ένα νέο λογοτέχνη από τις Μοίρες, τον Γιάννη τον Νικολούδη. Ο Γιάννης ο Νικολούδης γεννήθηκε το 1987, φοιτησε στο Γυμνάσιο Αγγελικών Κυρών και κατόπιν στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, όπου απεκτοράτησε τις σπουδές του στην οικονομική θεωρία το Δεκέμβρη του 2009. Εργάστηκε για 2 χρόνια στον κλάδο των λογιστικών και για άλλα 2 χρόνια στην ιδιωτική εκπαίδευση ως καθηγητής οικονομικής θεωρίας και αρχών οικονομικής και διοίκησης επιχειρήσεων, οργάνωσης και διοίκησης επιχειρήσεων, και από το 2014 στα Χανιά και εργάζεται στο τουριστικό τομέα. Με την λογοτεχνία ασχολείται τα τελευταία 6 χρόνια. Ξεκίνησε συνεργαζόμενος με λογοτεχνικά περιοδικά του διαδικτύου και κατόπιν με έντυπες εκδόσεις. Διηγήματά του έχουν διακριθεί σε διαγωνισμούς που έχουν εκδοθεί στο πλαίσιο ανθολογιών διηγήματος από διάφορους εκδοτικούς οίκους. Αναφέρω τίτλους μόνο: Έξω από κρυάτικο πάρτι, Δεν ξέρω, Γύψος, Είμαι ο Ιωνάς, ή Ο άντρας με τις χειροπέδες, και τελευταία κυκλοφόρησε την νουβέλα Το Άμυρο παιδί τον Μάιο του 2016 από τις εκδόσεις Παράξενες Μέρες, για το οποίο θα σας μιλήσω. Η νουβέλα Άμυρο παιδί από τις εκδόσεις λοιπόν Παράξενες Μέρες πραγματεύεται το χρονικό μιας ενηλικίωσης που δεν θα έρθει ποτέ, ή αν έρθει, αυτό θα γίνει με πολύ μεγάλο τίμημα. Ο ήρωας της νουβέλας, ο 24χρονος Χρήστος, παιδί της πρωτεύουσας Βέρος Αθηναίος, όπως ο ίδιος λέει, αδυνατώντας ή αρνούμενος να ανταποκριθεί στις προσδοκίες των γονιών του για καλές σπουδές και μη έχοντας διάθεση να εργαστεί σε πόστα που φορτικά ο πατέρας του βρίσκει σε αυτόν, αναλώνεται σε ένα βίο δίχως φαινομενικά κανένα σκοπό, μεταπηδώντας από το ένα στέκι στο άλλο, παίζοντας μπιλιάρδο, καταναλώνοντας μεγάλες ποσότητες αλκοόλ και ελαφρών ναρκωτικών, αναμυρικάζοντας τα άγχη, τις φοβίες και τις αδυναμίες. Οι σχέσεις του με τους ανθρώπους του είναι δύσκολες, ειδικά με το άλλο φίλο. Κάποτε οι γονείς του αποφασίζουν να τον στριμώξουν. Τον αναγκάζουν να πάει στην Κρήτη προκειμένου να εργαστεί στο μάζεμα της ελιάς, με απότερο σκοπό να βγει από τον φαύλο κύκλο της απραξίας στον οποίο έχει περιπέσει. Θα μπορούσε να πει κάποιος πως αυτό είναι ένα μεταρρυθμιστικό σχέδιο των γονιών του για να συνετιστεί ο γιος του. Μαζί όμως με τον Χρήστο έχει αρχίσει να μεταρρυθμίζεται και η χώρα. Μια χώρα που έχει αρχίσει να οδυσθένει στην άβυσσο της οικονομικής ασφυξίας. Βρισκόμαστε στα τέλη του 2010 με αρχές του 2011. Η Ελλάδα βιώνει τη μεγάλη ύφεση. Ο Χρήστος όμως είναι απαθής. Μοιάζει να μην τον ενδιαφέρει τίποτα παρά ο μικρός κοσμός του. Δέχεται να πάει στην Κρήτη γιατί δεν έχει άλλη επιλογή, αλλά και από πείσμα, για να μην φανεί αδύναμος μπροστά στον πατέρα. Στην Κρήτη, πέρα από το λιωμάζωμα, ο Χρήστος θα έρθει σε επαφή με έναν κύκλο νεαρών που ζουν λίγο πολύ την ίδια ζωή. Στο περιθώριο, οι περισσότεροι άεργοι ή άνεργοι φυτοζωούν, γυρίζοντας τις νύχτες σε φτηνομάγαζα της επαρχίας ή βολτάροντας την ύπαιθρο. Η αλληλεπίδραση του Χρήστου θα έχει μαζί τους, και ιδιαίτερα με μια κοπέλα που θα καθορίσει την συνέχεια της ιστορίας. Κατά μια έννοια, η στάση του ήρωα, η έντονη αποδοκιμασία του για όσο τον περιβάλλουν, η απάθειά του, ο αρνητισμός του, εκφράζουν μια κριτική απέναντι στο σύστημα και στους θεσμούς. Και αυτό ακριβώς είναι το τραγιγραφικό. Ο Χρήστος είναι τρόποντινά ένας επαναστάτης με αιτίες, με τη διαφορά πως οι αιτίες αυτές γκρεμίζονται μαζί με τον κόσμο που τις γέννησε. Ο κόσμος στον οποίο αντιτίθεται ο Χρήστος είναι ένας κόσμος που πια κοντεύουμε να τον ξεχάσουμε. Είναι η κοινωνία πριν την οικονομική χρεοκοπία της χώρας. Οι θεσμοί που ο Χρήστος έχει μάθει και απεχθάνεται, η εκπαίδευση, η οικογένεια, η αγορά εργασίας, ακριβώς αυτοί οι θεσμοί είναι που έχουν αρχίσει να κλειδονίζονται γύρω του, δίχως ο ίδιος να το αντιλαμβάνεται. Η ίδια η κοινωνία είναι ακόμα μουδιασμένη. Τα μεταρρυθμιστικά σχέδια είναι ακόμα στις αρχές τους. Το δόγμα του σοκ δεν έχει εφαρμοστεί ακόμα σε όλο το τρομακτικό μεγαλείο. Και αυτό το μουδιασμα της κοινωνίας είναι εντονότερο στην επαρχία, όπου οι κραδασμοί φτάνουν πάντα με μια κάποια καθυστέρηση. Σε παρένθεση σας λέω ότι διαβάζοντας την νουβέλα αντιλαμβάνεται κάποιος ότι αναφέρεται στη Μεσαρά.
Ο χώρος αυτός της επαρχίας άλλωστε είναι το πεδίο στο οποίο δρά και ανασένει ο ήρωας καθ' όλη τη διάρκεια της νουβέλας. Εκεί στην επαρχία της Κρήτης ο Χρήστος, το άμυρο παιδί, θα αναμετρηθεί με τις συντριπτικές αδυναμίες του. Ο ήρωας αφηγείται σε πρώτο πρόσωπο τα πάθη του στον αναγνώστη, μια αφήγηση στην οποία υπάρχουν το θράσος της νιώτης, τα άγχη, οι αγωνίες και τα σκαμπανεβάσματα μιας προσωπικότητας υποδιαμόρφωσης. Η κατάληξη αυτής της διαδικασίας της διαμόρφωσης αποτελεί από μόνη της ένα σχόλιο για τη μεγάλη εικόνα και το πώς μια καταρακωμένη κοινωνία κοιτάει τον εαυτό της. Και το σημαντικότερο, τι αντικρίζει κοιτάζοντας το είδωλό της. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα ανακαλύψει ο ίδιος ο αναγνώστης. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας.